μεγαλείο σου δεν είναι. Μπαμπά, ο θείος Σπύρος έχει γίνει Ταλιμπάν. Αυτή δεν είναι ομάδα, αυτή είναι θρησκεία. Θρύλε μου, θρύλε μου. Θρύλε μου. Μην του μιλάτε, προσέχετε τώρα. Θρύλε μου. Ακριβώς η ίδια αντίδραση. Καλησπέρα σε όλους. 1-2 το τελικό αποτέλεσμα στο Περιστέρι. Καταφέραμε και σώσαμε τη χρονιά στο 93. Καθώς ποιος ξέρει τι θα είχε συμβεί με ενδεχόμενη ήττα. Η χρονιά έχει τελειώσει. Το πρωτάθλημα έχει χαθεί. Πάμε να αναλύσουμε το μάτς με τον Ατρόμητο και τι είδαμε στον αγωνιστικό χώρο. Βλέπουμε πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του προπονητή και για πρώτη φορά θεωρώ φέτος είδαμε έναν εξαιρετικό Μάρτινς. Και το εξηγώ αμέσως. Ο Μάρτινς παρέταξε την ομάδα, κατά την άποψή μου, άψογα στο γήπεδο. Αρχικά παραξένευσε πολλούς η κίνηση να ξεκινήσει η ομάδα χωρίς τον Κώστα Φορτούνη στην ενδεκάδα και δεδομένου ότι ο Φορτούνης είναι ο πολυτιμότερος μας παίχτης μέχρι στιγμής, φέτος, μας έχει δώσει τις περισσότερες λύσεις. Ήταν μια φυσιολογική αντίδραση, βλέποντας την κάποιος επιφανειακά, αλλά ουσιαστικά, κατά την άποψή μου, η κίνησή του είχε πολύ σωστή βάση, καθώς η παρουσία του Νάτχο στο κέντρο αποσκοπούσε και προσπαθώντας πάντα να μπω στο μυαλό του προπονητή, αποσκοπούσε στο να πάρει η ομάδα από νωρίς τον έλεγχο του κέντρου, δεδομένου ότι ο Νάτχο ανασταλτικά μπορεί να βοηθήσει περισσότερο από το Φορτούνι, πιέζοντας περισσότερο από ό,τι κάνει ο Φορτούνης στον άξονα. Ήθελε ο Μάρτινς να πάρει τον έλεγχο του κέντρου από νωρίς και να μην δώσει καθόλου χώρο στον Ατρόμητο, κάτι που κατά την άποψή μου το πέτυχε στο 100%. Καθώς είδαμε από το πρώτο λεπτό ο Ολυμπιακός να κυριαρχεί στον αγωνιστικό χώρο, είδαμε από το πρώτο λεπτό να δημιουργεί κλασική ευκαιρία όπου ο Ολυμπιακός θα μπορούσε να κάνει το 0-1 και να πάρει τον έλεγχο με το καλημέρα. Ο Καμαρά έκανε ένα πάρα πολύ κακό σουτ, δεν μπορούμε καν να το πούμε πλασέ, και είναι απορίας άξιο το πώς κατάφερε να χάσει τη συγκεκριμένη ευκαιρία, αλλά γενικά έκανε ένα πολύ καλό παιχνίδι, σκοράροντας κιόλας. Και όχι μόνο αυτό, προχωρώντας το μάτς, στο πρώτο ημίχρονο ο Ολυμπιακός ήταν απόλυτα κυρίαρχος, δημιούργησε πάρα πολλές ευκαιρίες, θα μπορούσε κάλλιστα το πρώτο ημίχρονο να έχει τελειώσει 0-3. Οπότε προσωπικά θεωρώ απόλυτα δικαιολογημένη την κίνηση του Μάρτινς και απόλυτα αποδεδειγμένη. Το λέω γιατί φάνηκε πολλοί κόσμος να μπορεί με την κίνησή του. Όμως τακτικά το είδαμε και πρέπει να πάρει τα εύσημα γι' αυτό. Αλλά εδώ θα τονίσω και ακόμα μια φορά πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος του προπονητή. Κατά την άποψή μου έφτιαξε ένα πολύ σωστό πλάνο, άλλαξε τον τρόπο παιχνιδιού βάζοντας την μπάλα κάτω και παίζοντας με τη μία, βρήκε πολλούς χώρους, δημιούργησε πολλές φάσεις, καθώς ο Ολυμπιακός, όπως έχουμε πει ξανά και ξανά, έχει πολύ μεγάλη ποιότητα και μπορεί να το κάνει αυτό και πρέπει να το κάνει αυτό και κατά την άποψή μου πρέπει να το υιοθετήσει στα στυλ παιχνιδιού αυτό. Δεν θεωρώ ότι θα μπορέσει καμία ομάδα να το σταματήσει αυτό. Οπότε τα εύσημα στον προπονητή, όχι μόνο γιατί έφτιαξε ένα πολύ σωστό πλάνο και τόλμησε να κάνει μια κίνηση που ήξερε ότι θα ξενήσει πολλούς και ότι μπορεί και να του κοστίσει αν του μάτς του στράβωνε, όπως και του στράβωσε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου, αφού ο Ατρόμητος σκοράρει κόντρα στη ροή του αγώνα και από το πουθενά. Ο προπονητής εκείνη τη στιγμή είχε απόλυτη ετοιμότητα στον πάγκο του, βάζοντας τον Φορτούνη με την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου, γνωρίζοντας ότι εκείνη τη στιγμή η ψυχολογία της ομάδας ήταν επιβαρημένη, καθώς είναι απόλυτα λογικό όταν έχεις τον απόλυτο έλεγχο του μάτς, όταν δικαιούσε να είσαι μπροστά τουλάχιστον με 2 ή 3 γκολ και δέχεσαι τέρμα, τα πράγματα δυσκολεύουν πάρα πολύ στο ψυχολογικό τομέα και χρειάζεσαι δραστικές αλλαγές σε εκείνο το σημείο, κάτι που κάνει ο Μάρτινς πολύ σωστά, περνάει το Φορτούνι στον αγώνα, γνωρίζοντας ότι θα κερδίσει και στο εκτελεστικό κομμάτι, όπως και έγινε. Ο Φορτούνης ήταν ο καλύτερος παίχτης του αγώνα, καθώς από τα πόδια του προήρθαν και τα 2 γκολ του Ολυμπιακού από στημένες φάσεις. Ο Ολυμπιακός ανέβηκε επίσης και με τις ατομικές ενέργειες του Φορτούνη και έφτασε πολλές φορές κοντά στον γκολ.
Οπότε για ακόμα μια φορά να τονίσουμε, επειδή έχουμε κριτικάρει πολύ τον προπονητή του, αυτό το μάτς τα πήγε άψογα από την αρχή μέχρι το τέλος. Από τον καταρτισμό του πλάνου μέχρι τον τρόπο παιχνιδιού της ομάδας, μέχρι την επέμβασή του την καθοριστική νωρίς, κάτι που δεν έχει κάνει σε πολλά άλλα μάτς. Εδώ το έκανε, παραμέρισε τον εγωισμό του, είδε τι χρειάζεται η ομάδα σε εκείνο το σημείο, πολύ έξυπνα περνάει το φορτούνι σε ένα σημείο που χρειάζεται πάρα πολύ η ομάδα μια αλλαγή. Όχι γιατί δεν πήγε καλά ο Νάτχο, όπως ξανατονίζουμε, αλλά για το λόγο του ότι του πήγε ανάποδα το μάτς. Πρέπει να είσαι έτοιμος στο ποδόσφαιρο, ανά πάσα ώρα και στιγμή να διορθώσεις πράγματα που μπορεί να μην βγουν ως προς το αποτέλεσμα. Γιατί ουσιαστικά θεωρώ, ξανά τονίζω, ότι του βγήκε απόλυτα. Είδαμε έναν Ολυμπιακό στο πρώτο ημίχρονο, κατά την άποψή μου, ήταν ο καλύτερος Ολυμπιακός του πρωταθλήματος φέτος. Το πρώτο ημίχρονο πραγματικά, αν είχε μπει έτσι στο μάτς με τον Παναθηναϊκό, ο Ολυμπιακός θα είχε πάρει το μάτς με μεγάλη διαφορά τερμάτων. Αυτή είναι η άποψή μου, την υποστηρίζω και την πιστεύω ακράδαντα. Οπότε, πολλά μπράβο στον Μάρτινς και ελπίζουμε να δούμε αυτόν τον Μάρτινς και στη συνέχεια που θα βοηθήσει πάρα πολύ την ομάδα να αποκτήσει ρυθμό ώστε να έρθουν και τα γκολ πιο εύκολα και η ομάδα να ξεδιπλώσει την ποιότητα που έχει στο ρόστερ της, να την δείξει και στον αγωνιστικό χώρο. Πάμε τώρα στο μάτς με την Μπέτις. Είναι ένα πολύ καθοριστικό μάτς, το πιο καθοριστικό μάτς για την ευρωπαϊκή συνέχεια της ομάδας. Ο Μάρτινς πολύ έξυπνα στη συνέντευξη τύπου δηλώνει ότι δεν είναι αυτό το πιο καθοριστικό μάτς και ότι η πρόκριση θα παιχτεί στο τελευταίο μάτς με τη Μίλαν στο Καραϊσκάκι. Γιατί λέω πολύ έξυπνα? Γιατί προσπαθεί με αυτόν τον τρόπο να αποφορτήσει τους παίχτες του από τη συνεχόμενη υψηλή πίεση που έχουν οι παίχτες και η ομάδα να βγουν από δύσκολες καταστάσεις, ώστε να μπορέσει η ομάδα να αποκτήσει το καθαρό μυαλό που της λείπει. Γιατί το είδαμε και στο μάτς με τον Ατρόμητο, δημιούργησε πάρα πολλές ευκαιρίες, αλλά λόγω πίεσης, λόγω άγχους, λόγω της έλλειψης του καθαρού μυαλού, γιατί δημιουργούσε, έφτανε στην τελική φάση που έπρεπε να έρθει το τελείωμα και η ομάδα δεν μπορούσε. Οπότε ο προπονητής πολύ έξυπνα δηλώνει κάτι που κατά την άποψή μου δεν ισχύει, γιατί θεωρώ ότι το μάτς κλειδί είναι αυτό στην Ισπανία με την Μπέτις, καθώς αν ο Ολυμπιακός δεν καταφέρει να πάρει κάτω το μάτς, θα πρέπει στο τελευταίο με τη Μίλαν, στο Καραϊσκάκι, να κερδίσει με τουλάχιστον 2 τέρματα διαφορά, κάτι που το θεωρώ σχεδόν αδύνατο να συμβεί, τουλάχιστον με τα τωρινά δεδομένα και την δυσκολία που έχει η ομάδα στο επιθετικό κομμάτι. Οπότε πραγματικά, και δεδομένου φυσικά ότι η Μίλαν θα πάρει το μάτς με την Τουντελάνς, είναι απίθανο πραγματικά να χάσει βαθμούς στο αυριανό μάτς με την Τουντελάνς. Οπότε θεωρώ ότι είναι επιβεβλημένο Ολυμπιακός να πάρει τον βαθμό της ισοπαλίας. Φυσικά ευχόμαστε, γιατί όχι και την νίκη, αλλά ο βαθμός της δυσκολίας είναι μεγάλος. Η Μπέτις είναι μια ομάδα πολύ ποιοτική, που αν δεν προσέξεις και αφήσεις κενά στην άμυνά σου, μπορεί εύκολα να σε διασύρει. Το είδαμε αυτό και στο μάτς με την Μπαρτσελώνα στο Camp Nou, όπου κέρδισε με 3-4. Η Μπαρτσελώνα πάντα παίζει επιθετικό ποδόσφαιρο, αλλά και με την παρουσία του Βαλβέρδε, ο οποίος γενικά παίζει πολύ ανοιχτά, με ψηλά την άμυνα και γενικότερα έχει θέματα στην άμυνά του. Το έχουμε δει και στην παρουσία του στο παρελθόν στον Ολυμπιακό, ότι έχει θέματα. Αν λοιπόν ο Ολυμπιακός δεν προσέξει στο μάτς με την Μπέτις την δομή του, να είναι πιο συμπαγής, θα είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα. Τώρα, εάν δούμε τον Ολυμπιακό που είδαμε στο πρώτο μάτς με την Μπέτις στο Καραϊσκάκι, ο οποίος ήταν ένας Ολυμπιακός πιο συμπαγής, ένας Ολυμπιακός πολύ προσεκτικός στο παιχνίδι του, ο οποίος περίμενε ουσιαστικά ιδανικές στιγμές ώστε να μπορέσει είτε με αντεπίθεση είτε με μια καλά οργανωμένη επίθεση να πετύχει τον γκολ που ενδεχομένως θα του δώσει τη νίκη. Θεωρώ ότι αυτό το πλάνο μας δίνει τις περισσότερες πιθανότητες ώστε να πάρουμε αποτέλεσμα στην Ισπανία. Και θεωρώ ότι αυτό θα δούμε από τον Μάρτινς. Δεν νομίζω ότι θα πάει, δεν νομίζω και ελπίζω πως δεν θα πάει όπως το μάτς με τη Μίλαν, που ο Ολυμπιακός έπαιξε ένα πιο ελεύθερο ποδόσφαιρο και πιο δημιουργικό.
Ωστόσο, θεωρώ ότι εδώ σε αυτό το μάτς και με αυτές τις συνθήκες είναι ενδεδειγμένο ο Ολυμπιακός να παίξει ακριβώς όπως το πρώτο μάτς με το Καραϊσκάκι. Πιο κλειστή χώρη, πιο μαζεμένη η ομάδα, με προσοχή στα μετώπιστεν και βλέποντας και κάνοντας κατά τη διάρκεια του μάτς τι μπορεί να κερδιθεί από αυτό το πολύ δύσκολο παιχνίδι. Οπότε ακόμα μία έξυπνη κίνηση στρατηγικά του Μάρτιν στη συνέντευξη τύπου που ελπίζω να λειτουργήσει, οι παίχτες να καταφέρουν να ελαφρύνουν τα πόδια τους από το ψυχολογικό άγχος και την πίεση που υπήρχε μέχρι τώρα. Οπότε ακόμα ένα μπράβο στο Μάρτινς. Πάμε τώρα στην αποστολή του Ολυμπιακού, όπου για μένα χτυπάει πάρα πολύ η απουσία του Ρέ για τρίτη συνεχόμενη φορά. Είναι ένας παίχτης που θεωρώ ότι ο Ολυμπιακός οφείλει την πάρα πολύ καλή εικόνα στο Μιλάνο με τη Μίλαν, αφού πραγματικά είχε μια πολύ σπουδαία συμβολή στο παιχνίδι του Ολυμπιακού και το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός κατάφερε όχι μόνο να σκοράρει νωρίς, αλλά και να καταφέρει μέχρι κάποια στιγμή, μέχρι το 60 λεπτό, να κρατήσει το αποτέλεσμα, καθώς ο Τουρέ οργάνωνε πολύ καλά το παιχνίδι του Ολυμπιακού, πάγωνε το ρυθμό εκεί που έπρεπε, σιγούρευε την κατοχή και βοήθησε τα μέγιστα στην ομάδα σε αυτόν τον αγώνα. Θεωρούσα μέχρι αυτή τη στιγμή ότι ο Μάρτινς το έκανε πιο πολύ για λόγους επιθαρχικούς, ωστόσο θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή είναι πολύ κρίσιμο το σημείο για την πορεία του Ολυμπιακού στην Ευρώπη και θεωρώ ότι θα μπορούσε να βοηθήσει πάρα πολύ το παιχνίδι του Ολυμπιακού, τουλάχιστον για ένα μεγάλο μέρος του παιχνιδιού, αν όχι για όλο το παιχνίδι. Και με την εμπειρία του σίγουρα θα μπορούσε πάρα πολύ να δώσει ποιότητα στη μεσαία γραμμή και να βοηθήσει πολύ δημιουργικά στο παιχνίδι του Ολυμπιακού. Αυτά από μένα. Περιμένω τα σχόλιά σας όπως πάντα. Κάντε like και subscribe και τα λέμε στο επόμενο.